Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Η συνάντηση φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και ελπίζω να έχουμε και δυνατότητα να το επαναλάβουμε και στο μέλλον. Το θέμα το δικό μου θα είναι η αξιοποίηση κυρίως των περιθωριακών εκτάσεων ή των ρυπασμένων εκτάσεων και με αφορμή αυτό θα παρουσιάσω πολύ συνοπτικά 3-4 έργα από το ΚΑΠΕ. Το ΚΑΠΕ είναι ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, εποπτεύεται από το Υπουργείο Ενέργειας και Περιβάλλοντος και είμαστε με καθεστώς σαν το ΕΚΕΤΑ που παρουσίασε προηγούμενα. Λοιπόν, ας δούμε όμως ποια είναι η έκταση πόση μεγάλη έκταση καταλαμβάνουν οι άγονοι γη στην Ευρώπη. Σύμφωνα με ένα προηγούμενο έργο που τελείωσε πριν 2 χρόνια περίπου, το Magic, μπορείτε να δείτε και στην ιστοσελίδα του περισσότερες πληροφορίες, το 1/3 της γεωργικής γης στην Ευρώπη θεωρείται σαν άγονη ή ότι έχει περιορισμούς ως προς την καλλιέργειά της. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτή η γη δεν καλλιεργείται, απλά μπορεί να έχει προβλήματα είτε ξηρασίας, είτε να είναι κλίσεις, είτε να είναι άγωνο το έδαφος, να έχει πέτρες. Σημαίνει ότι το 1/3 είναι άγωνη, δεν σημαίνει ότι δεν καλλιεργείται. Στα πλαίσια αυτού του έργου μελετήσαμε πάρα πολλά βιομηχανικά φυτά. Οι 2 βασικές κατηγορίες που έχουν σημασία για το σημερινό φόρουμ είναι 2. Είναι οι πολυετής αγροστόδεις καλλιέργειες και οι δασικές καλλιέργειες. Ας δούμε όμως ποιες επιλέχθηκαν από τη δική μας πλευρά. Αφού ξεκινήσαμε από μια μεγάλη λίστα, είδαμε ότι οι καλύτερες καλλιέργειες για τις άγονες ήταν ο μίσχανθος και το switchgrass όσο αφορά τις αγροστόδεις, και για τα δασικά είδη ήταν η λεύκα και η τιά. Στην Ισπανία χρησιμοποίησαν και το Siberian Elm. Βλέπετε και την ιστοσελίδα του έργου που εκεί υπάρχουν τα παραδοτέα και όλες οι δημοσιεύσεις και επίσης στην ιστοσελίδα μπορεί να βρείτε και 4 σημαντικά tool για το έργο που είναι χάρτες, ένα decision support system για farmers και μία database για φυτά. Σε αυτό το έργο κάναμε χάρτες καταλληλότητας, πόσο μπορούν αυτές οι καλλιέργειες που επιλέξουμε να καλλιεργηθούν στην Ευρώπη. Πολύ συνοπτικά βλέπετε, επέλεξα μόνο 2, την ιτιά και τη λεύκα, που μπορούν να καλλιεργηθούν. Εκεί που βλέπετε πράσινο έντονα σημαίνει ότι είναι κατάλληλη περιοχή καλλιέργειας. Όπως βλέπετε και οι 2 είναι σημαντικές για την Ευρώπη και την Ελλάδα. Περισσότερο θα λέγαμε ότι η λεύκα είναι πιο εύκολη για τη χώρα μας και βασικές πληροφορίες για το πώς καλλιεργείται, τι κάναμε στο Magic. Επειδή λόγω περιορισμένου χρόνου είναι πολύ δύσκολο να δείξω τα αποτελέσματα, γι' αυτό σας λέω στην ιστοσελίδα μπορεί να δείτε ακόμα και τις θρηματικές αποδόσεις και ποιοι εταίροι τις καλλιέργησαν. Και πάμε σε επόμενο έργο. Αφού τελείωσε λοιπόν το Magic, προχωρήσαμε σε ένα καινούριο έργο, το Midas, που είναι sister project με το Magic που παρουσιάστηκε από το Κλούμπε. Είναι λοιπόν 2 έργα από την ίδια θεματική ενότητα και τι κάνουμε? Προσπαθούμε να επιλέξουμε κάποιες σημαντικές βιομηχανικές καλλιέργειες, μεταξύ των οποίων και δασικές, και να πούμε ότι αυτές μπορούν να καλλιεργηθούν σε άγωνα και τι να κάνουμε? Να οργανώσουμε αλυσίδες αξίας για να πάρουμε προϊόντα. Εκεί λοιπόν επιλέξαμε εταίρους με μεγάλη εμπειρία, 10 φυτά μεταξύ των οποίων η τιά και λεύκα, και οργανώσαμε αλυσίδες αξίας. Και πάλι περισσότερες πληροφορίες γι' αυτό θα δείτε στην ιστοσελίδα. Αλλά ποιες είναι αυτές οι βασικές καλλιέργειες για το έργο? Ελαιούχες που δεν σας αφορούν, λίγνο-κυταρινούχες μεταξύ μίσχανθος, switchgrass, έχουμε όμως λεύκα και ιτιά και κάποιοι θάμνοι σαν το γουαγιούλε, που είναι ένα φυτό που παίρνουμε πρώτη ύλη για να παράγουμε λάστιχα. Στο προηγούμενο γράφημα βλέπατε και την αλυσίδα αξίας, αλλά πάμε τώρα ποια είναι τα συστήματα τα οποία εφαρμόζουμε στο Mida. 2.
2 innovative cropping systems, στα οποία συνυπάρχουν αιτήσεις και πολυαιτήσεις. Οι αιτήσεις εναλλάσσονται κάθε χρόνο, ενώ οι πολυαιτήσεις είναι 2 ειδών. Είτε μίσχανθος, λεβάντα ή γουαγιούλε, είτε δασικές, όπως εδώ μπορεί να είναι willow ή poplar. Βλέπετε κάποιες φωτογραφίες κάτω από την Ιταλία που είχαν ένα εγκαταστημένο αγρό Λεύκας και ανοίξαμε διαδρόμους ανάμεσα για να βάλουμε και αιτήσεις καλλιέργειες. Στόχος αυτών των έργων είναι η διατήρηση της βιοποικιλότητας και των pollinators, που είναι πάρα πολύ σημαντικές στη γεωργία. Γι' αυτό ίσως σας φανεί παράξενο γιατί κάνουμε αυτές τις ζώνες καλλιέργειας. Ένα πολύ σημαντικό σημείο του έργου. Όλοι οι εταίροι έχουν το ίδιο πρωτόκολλο. Πολύ σημαντικό για να είναι συγκρίσιμα τα αποτελέσματα. Εδώ πολύ συνοπτικά πάμε σε επόμενο έργο, το Gold. Τι κάνουμε στο Gold? Εδώ δουλεύουμε σε ρυπασμένες εκτάσεις. Τέτοιες στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας και υπάρχουν πάρα πολλές, όπως τα λιγνητορυχεία. Βλέπετε ποιοι εταίροι συμμετέχουν. Καλύπτουμε και Ασία, όπως 3 περιοχές στην Ασία. Έχουμε επιλέξει 4 φυτά και προσπαθούμε να παράγουμε βιομάζα και, αν είναι δυνατόν, σε μακρόχρονικό διάστημα να βελτιώσουμε τα εδάφη και τη βιομάζα να τη δώσουμε για παραγωγή βιοκαυσίμων. Αυτό είναι ένα γράφημα από το ΜΙΔ από πριν. Τι κάνουμε? Όπως σας είπα, κοινό πρωτόκολλο, πάρα πολλά υλικά, πειράματα τουλάχιστον σε 14 σημεία στην Ευρώπη με κοινό πρωτόκολλο. Τα υλικά, πριν μίλησα για αλυσίδες αξίας. Εδώ βλέπετε όλη τη βεντάλια των υλικών. Όπου κίτρινο είναι προϊόντα που παίρνουμε από ελαιούχες. Πράσινο ανοιχτό, προϊόντα που παίρνουμε από special, από ειδικά φυτά, όπως το γουαγιούλε, που είναι πάρα πολύ σημαντικό προϊόν, γιατί μπορούμε να κατασκευάσουμε λάστιχα και έχουμε εταίρο που κατασκευάζει τα λάστιχα των αυτοκινήτων, και από εκεί έχουμε όλα τα γλίγνο κυταρινούχα που μπορούμε να πάρουμε. Δομικά υλικά όπως την αλφα γουντ μοριοσανίδες, για παράδειγμα, κόλλες, νανοκάρμπονς, φυσικά biochar και φυσικά βιοενέργεια. Γιατί το έργο έχει σαν στόχο την κυκλική οικονομία. Και πάμε στο τελευταίο έργο, και την τελευταία διαφάνειά μου, είναι το έργο Έδαφος, ξεκίνησε πριν 1 χρόνο. Εδώ η χώρα μας συμμετέχει με 2 case study, ένα στο Λαύριο και ένα στην Κοζάνη. Γιατί καλή κάνουμε αυτό το έργο? Γιατί προσπαθούμε να κάνουμε να προσπαθήσουμε να απορρυπάνουμε ρυπασμένες περιοχές καλλιεργώντας τη Λεύκα. Και επειδή το κύριο αντικείμενο σήμερα είναι η δασική βιομάζα, γι' αυτό το αναφέρω. Αυτή τη στιγμή έχουμε εγκαταστήσει και στο Λαύριο και στην Κοζάνη νέους κλόνους που έχουμε πάρει από τη Γερμανία και ξεκινάμε τα πειράματά μας και ελπίζουμε στα επόμενα 3 χρόνια να δούμε σημαντικά αποτελέσματα. Αυτά από μένα. Περισσότερες πληροφορίες στα 4 αυτά έργα. Τα 3 είναι ongoing, ενώ το Magic έκλεισε πριν από 2 χρόνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.